και ήμουνα εκεί μέχρι τα 18 μου χρόνια. Βεβαίως, όλη την ωραία, την υπέροχη αυτή ζωή μέχρι τα 18 την πέρασα στη Θεσσαλονίκη, βεβαίως. Είμαι Θεσσαλονικιά, ναι. Άρε πατριώτη Δημήτρη! Μισό λεπτάκι λίγο να γιατί σε ακούω πολύ καλά. Περίμενε λίγο. Ναι. Ωραία, τώρα κάτι έγινε. Άρα λέω, ξέρεις και από Χαλκιδική. Βεβαίως, αλίμονο. Τα καλοκαίρια όλα εκεί. Σκαβουρότρυπες πήγες καθόλου, μια φορά. Πώς? Στις Σκαβουρότρυπες το δεύτερο πόδι της Χαλκιδική. Αχ, αυτό δεν το θυμάμαι να σου πω την αλήθεια. Δεν το θυμάσαι γιατί είναι παραλία γυμνιστών, γι' αυτό μάλλον. Μάλιστα. Να σου Γι' αυτό πω. δεν την γνωρίζεις. Ναι, είδες γι' αυτό μάλλον. Είσαι και μέσα στο θέμα του τραγουδιού. Εσύ κάνεις γυμνισμό. Κάτω, δεν έχω πρόβλημα. Α, μπράβο. Όχι, γιατί να έχεις πρόβλημα. Ελεύθερος άνθρωπος, εσύ είναι δυνατόν. Α, έτσι λοιπόν. Εσύ λοιπόν είσαι από εκεί, από τη Θεσσαλονίκη και κάνεις και τα μπάνια σου εκεί. Εντάξει, ναι, αφού είναι μια ωρίτσα από εδώ. Ως γυμνός μες στην Ελλάδα. Εγώ είμαι γυμνός από στην Ελλάδα. Μπράβο, μπράβο Δημήτρη μου. Να είσαι καλά λοιπόν, να περνάς καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που πήρες. Σε ευχαριστώ για όλα. Να είσαι πάντα καλά, καλό καλοκαίρι. Καλά μπάνια, γυμνά. Πολλά πολλά φιλιά. Εσένα ποτέ σε δούμε στη Θεσσαλονίκη στη Χαλκιδική όμως, δεν μας είπες. Είναι αυτό ένα θέμα. Αλλά όπως καταλαβαίνεις τώρα, έχουμε τις εκπομπές αυτές. Ελπίζω να έχουμε πολύ κόσμο, να πάμε καλά, να ζεσταθούμε, γιατί ξέρεις, προμηνύεται άγριος ο χειμώνας. Οπότε πρέπει να είμαστε έτσι πολύ μαζί. Γι' αυτό λοιπόν το προετοιμάζω από τώρα. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο, το τελευταίο πριν κλείσω. Για πες το και το τελευταίο. Για πες μου λίγο την ιδέα σου να κάνεις αυτή την εκπομπή από το ίντερνετ. Πώς το σκέφτηκες και δεν βγήκε αυτό το συμπέρασμα να καταλήξεις αυτό εδώ. Ναι, είδες. Κοίταξε να δεις, το συμπέρασμα είναι πολύ απλό. Οι εποχές μας είναι πολύ δύσκολες. Περνάμε πολύ δύσκολη εποχή εδώ στην Ελλάδα, τουλάχιστον οικονομικά πολύ άσχημα. Το ξέρουμε όλοι αυτό. Έτσι λοιπόν τα κέντρα διασκέδασης είναι αυτά που χτυπήθηκαν πολύ από την αρχή. Και έτσι δεν μπορούμε να έχουμε πολύ έντονη την επαφή μας όπως είχαμε μάθει όλα αυτά τα χρόνια. Για να μην χάσουμε λοιπόν τις επαφές μας, για να μην κλειστούμε μέσα στα σπίτια μας, για να μην μελαγχολήσουμε, για να μην στεναχωριόμαστε πάρα πολύ γιατί έρχεται και χειμώνας. Και επειδή λοιπόν ο κόσμος δεν έχει πλέον τα απαιτούμενα χρήματα για να πληρώνει και να βλέπει τους αγαπημένους τραγουδιστές πιθανόν σε κάποιο κέντρο διασκέδασης, εγώ σκέφτηκα να κάνω κάτι τέτοιο. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι θα ξανατραγουδήσω σε κέντρο. Όχι. Αλλά οπωσδήποτε, όπως ξέρεις και εσύ, οι εμφανίσεις τώρα πλέον είναι πολύ λιγοστές. Παρασκευή, Σάββατο, μην πω και μόνο Σάββατο. Έτσι λοιπόν σκέφτηκα να είμαστε έτσι πιο πολύ μαζί και πιο πολύ παρείστηκα. Έτσι μέσα από το διαδίκτυο, εφόσον και η τεχνολογία έχει προχωρήσει τόσο πολύ και έχουμε και αυτή τη δυνατότητα. Αυτή ήταν η απλή αυτή σκέψη μου. Τα κάλυψε εντελώ. Πάντω, από μικρό, από πιτσιρίκο που δεν ήμουνα, δηλαδή πάντα είχα να λέω πάντα τα καλύτερα για σένα. Να είσαι καλά, ευχαριστώ πολύ. Μια και είμαι και 80 χρόνια, από πιτσιρίκος έχεις δίκιο. Μεγάλωσες μαζί μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Δημήτρη μου. Ωραία, θα σα αφήσω να πει και ένα άλλο παλιάρι. Να είσαι καλά, γεια! Καλό βράδυ. Γεια! Πάμε να ακούσουμε τον επόμενο φίλο, φίλη, τι! Τι κάνεις? Καλησπέρα, τι κάνει, καλά. Μπράβο, μπράβο, πώς σε λένε? Με λένε Γιάννη. Γεια σου Γιάννη μου. Από πού τηλεφωνείς Γιάννη? Από το Μαρούσι. Μάλιστα, εδώ από Αθήνα δηλαδή. Ναι. Ωραία Γιάννη μου. Για πες μου λοιπόν Γιάννη, τι έχεις εσύ να μας πεις για το γυμνός μες στην Ελλάδα. Πού σε πετύχαμε σαν ένα γυμνό? Βασικά μου αρέσει πάρα πολύ ο γυμνισμός. Μάλιστα. Μάλιστα. Και εγώ νόμιζα ότι θα μου Θέλω έλεγες για τώρα μια... να τηλέφωνο γιατί έχεις αυτό το θέμα με το τραγούδι σου Ναι. και θέλω να πάρω ένα τηλέφωνο έτσι να γελάσουμε λίγο. Ναι, σύμφωνοι. Εγώ πίστευα ότι θα μου έλεγες κάτι για κάποια κοπέλα γυμνή, αλλά εσένα σ' αρέσει γενικά ο Μου γυμνισμός. αρέσει εμένα και της κοπέλας μου. Α, για τις κοπέλες σου, μάλιστα, μάλιστα. Είμαστε του γυμνισμού, δηλαδή ό,τι παραλία υπάρχει θα πάμε να κάνουμε γυμνισμό. Μάλιστα. Θα έχουμε πολύ κόσμο γιατί ξέρεις τι γίνεται. Ναι. Άρα Πάμε λοιπόν και σου κατά αρέσει, βάση Γιάννη μου, σου αρέσει, είσαι λάτρης της φύσης,
της ελευθερίας, της θάλασσας, του ήλιου κτλ. Δηλαδή, μόλις πάω στην παραλία, να πετάξω τα ρούχα μου από πάνω, να μπω με στη θάλασσα να κολυμπήσω. Μάλιστα, μάλιστα. Τι ωραία που νιώθεις. Να μην μετάξεις να κάτσεις την πετσέτα σου και να είσαι γυμνός. Δηλαδή, νιώθεις μια ελευθερία. Έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Έχεις απόλυτο δίκιο. Αλλά εντάξει, ξέρεις, δεν είναι και πολύ εύκολο αυτό. Δεν το κάνει ο καθένας και ξέρεις. Δηλαδή δεν υπάρχει τόσο. Δεν είναι τίποτα. Μία φορά άμα το κάνει. Α, έτσι. Παίρνει το κολλάει μετά. Παίρνει με όλα τα κόμπλεξ όλα και. Και γίνεται, δηλαδή μετά θέλει όπου πηγαίνει να κάνει γυμνισμό. Μπορεί να μην πηγαίνει να κάνει γυμνισμό κάπου, γιατί. Είσαι με το μαγιό, α πούμε. Δηλαδή το έχω πάθει και αυτό. Α, ενώ μάλιστα. Αν και βγάζω, α πούμε, το μαγιό μου να κολληθεί λίγο ελεύθερο. Έτσι λοιπόν, είσαι πολύ φιλελεύθερο πνεύμα, Γιάννη μου. Δεν μπορείς με τα ρούχα, θέλεις χωρίς αυτά. Και έτσι λοιπόν κάνεις γυμνισμό, λοιπόν, Γιάννη μου, και ταυτίστηκες με το τραγουδάκι μου, το γυμνός με στην Ελλάδα, γυρίζεις όλα τα νησιά. Κοίτα και χθες την εκπομπή σου. Α, μάλιστα. Σήμερα που συνδέθηκα πάλι, λέω, κοίτα να δεις θέμα που έβαλε και λέω κάτι θα πάρω τηλεφωνάκι τώρα. Μπράβο, μπράβο, πολύ καλά Γιάννη μου. Και τι έκανες λοιπόν, πας στα νησιά και κάνεις γυμνισμό και έτσι ταυτίστηκες με το τραγούδι. Ταυτίστηκα τρελά με αυτό, δηλαδή, σου λέω, είμαι λάτρης του γυμνισμού. Μπράβο. Όλα, δηλαδή, μου έχουν κάτσει και στραβή. Πώς? Μου έχουν κάτσει και, μου έχει κάτσει και στραβή δηλαδή. Α, όπως, τι συνέβη δηλαδή. Στην παραλία και μας έχουν κάνει τσακωτούς. Ποιοι? Θα χορευότανε και καταλαβαίνει. Ήταν αστυνομικοί, βάλτε κάτι επάνω σας και ακολουθήστε μας. Α, πολύ ωραίο. Καταπληκτικό. Δεν μου λες, βρε Γιάννη μου, υποτίθεται ότι οι παραλίες των γυμνιστών είναι συγκεκριμένες, δεν ρώτησες. Εντάξει, συγκεκριμένες. Δηλαδή, εμείς θέλουμε να κάνουμε γυμνισμό, θέλουμε περισσότερες παραλίες, άμα το λες έτσι, δηλαδή. Α, ναι, εντάξει. Είναι ένα αυτοκινητισμό για αυτό μαζί μα, δηλαδή. Καλά, ήθελα λοιπόν να μου πει. Τα ρούχα μα για να κάνουμε μπάνιο, εντάξει. Σωστά. Ήθελα να μου πει στο συγκεκριμένο περιστατικό, εσύ δεν είχε ρωτήσει όταν πήγε εκεί να κάνει γυμνισμό. Δεν χρειάζεται να ρωτήσουμε, εντάξει, νησί ήταν, δεν ήταν και κανένα νησί το οποίο με ομπρέλε και τέτοια, ελεύθερη παραλία. Ήταν, πήγαμε, κάναμε γυμνισμό. Είδε όμω τι έπαθε, είδε. Τέλος πάντων, ελπίζω να είχες εύκολο ξεμπέρδεμα. Ξεμπερδέσαμε, μετά πολλά ξεμπερδέσαμε. Ναι, δεν τους έλεγες το τραγουδάκι εκεί πέρα, θα σε αφήναν μια ώρα αρχίτερα, βρε Γιάννη μου. Ώστε έτσι λοιπόν, είσαι ένα φιλελεύθερο πνεύμα, Γιάννη μου, και σ' αρέσει ο γυμνισμός. Πάρα πολύ, λέω πάρα πολύ. Μπράβο Γιάννη μου, μπράβο. Λοιπόν, να είσαι πάντα καλά, να ταυτίσαι με τα τραγούδια, να περνάς καλά. Να κάνεις τα μπάνια σου. Και καλή επιτυχία στις εκπομπές που κάνεις. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Να αισθάνεσαι πάντα ελεύθερος. Άλλωστε τι σου λέω τώρα εσένα εγώ. Εσύ είσαι ελεύθερος. Γεννημένος ελεύθερος. Σούπερ. Βρήκα ναι τον άνθρωπο. Λοιπόν, να είσαι πολύ καλά. Να περνάς καλά. Το καλοκαίρι βεβαίως έχει ξεκινήσει. Καταλαβαίνουμε που θα σε βρούμε Γιάννη μου. Και εσύ. Καλό καλοκαίρι, καλό καλοκαίρι Γιάννη μου, τι κι εγώ. Και εσύ να κάνεις κι εσύ. Σωστά, έχεις δίκιο Γιάννη μου, κι εγώ βέβαια, γιατί όχι. Μια χαρά τα λες, από το να το πεις μέχρι να το κάνεις Γιάννη μου. Είναι η πρώτη φορά πάντα. Σωστά. Λοιπόν Γιάννη μου, σε ευχαριστώ που πήρες. Να είσαι καλά, καλό καλοκαίρι, καλό γυμνισμό και πολλά φιλιά. Πολλά φιλιά, καλή νύχτα, γεια. Είδατε λοιπόν τι συμβαίνει, υπάρχει και ο γυμνισμός τελικά, είδατε τι συμβαίνει. Ο κόσμος κυκλοφορεί, συνδέεται με τα τραγούδια. Τι λες ρε παιδί μου, το μόνο πράγμα που δεν μπορούσα να φανταστώ, εγώ έλεγα ένα τραγούδι που μιλούσε για έρωτα και ο άλλος το συνδέει με το γυμνισμό, για φαντάσου λοιπόν. Αλλά κοίταξε να δεις τι γίνεται όμως, υπάρχουν και τα πνεύματα αυτά, τα ελεύθερα, που σου λέει πνίγομαι μες στο μαγιό εγώ, δεν μπορώ. Πολύ ωραία.